Γεια χαρά, κόσμο του ίντερνετ. Εγώ είμαι ο Αντώνης και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Αν ακόμα αναρωτιέσαι ποιος είμαι και τι κάνω στην οθόνη σου, μπορείς να πεταχτείς εδώ, στο προηγούμενο βίντεο που ανέβασα, που συστήνω τον εαυτό μου με λίγα λόγια για να είμαστε στην ίδια σελίδα. Σήμερα στο βίντεο αυτό θα δείξω την προπόνηση που θα κάνω μετά από 10 ολόκληρες μέρες λόγω ασθένειας. Και όλες τις ασκήσεις και βήμα-βήμα το σύστημα και τη δομή που ακολουθώ, είτε αυτό είναι μια προπόνηση ημέρας όπως η σημερινή, είτε βρίσκεται μέσα σε ένα μεγαλύτερο πρόγραμμα. Πάμε όμως πρώτα να δούμε τι έφαγα για πρωινό για να έχω ενέργεια για αυτήν εδώ την προπόνηση. Και αυτό εδώ είναι το πρωινό μας για σήμερα. Είναι 3 αυγά, συν 2 ασπράδια, 170 γραμμάρια πατάτα μαγειρεμένη, 60 γραμμάρια μπανάνα και λίγο φρέσκια κρέμα. Είναι γύρω στις 500 θερμίδες, 36 γραμμάρια πρωτεΐνη, 16 γραμμάρια λιπαρά και 50 γραμμάρια υδατάνθρακα. Το καταβροχθίζουμε αυτό και πάμε για προπόνηση. Πριν αρχίσουμε, κάτι που μου ήρθε μόλις. Συγγνώμη για την αγένειά μου, δεν σας ξενάγησα στο γυμναστήριό μου. Στο home gym το οποίο βρίσκομαι, για όσους δεν το καταλάβανε, είναι και κουζίνα. Έχω κάνει την κουζίνα μου το γυμναστήριό μου, αλλά να μοιραστώ μαζί σας πως ψάχνω σπίτι, είμαι σε αυτή τη φάση. Και για αυτό το λόγο και για κάποια άλλα σχέδια μελλοντικά που έχω, που θα τα πούμε σε αυτό το κανάλι, έχω πουλήσει κάποια πράγματα, δηλαδή έχω πουλήσει τις μπάρες, τις GRA που είχα, έχω πουλήσει τα plate που είχα, κάποια έχουν μείνει. Αυτό, είμαι σε μια φάση αλλαγής γενικά, οπότε δεν θα χρησιμοποιήσουμε και μπάρες στις προπονήσεις αυτές τις μέρες, μέχρι να εξελιχθούν τα πράγματα προς το καλύτερο όπως πάντα. Και αν είστε εσείς έτοιμοι, είμαι και εγώ έτοιμος, πάμε για την προπόνηση. Πάμε τώρα μαζί να δούμε το σύστημα και τη δομή που χρησιμοποιώ κάθε φορά που θέλω να δημιουργήσω ένα πρόγραμμα. Είτε αυτό είναι μίας ημέρας, είτε σε μακρόκυκλο. Αυτό το σύστημα χρησιμοποιώ και τη δομή ανεξαρτήτως. Η δομή έχει 6 βήματα, 6 σκέλη αν θέλετε. Πάντα ξεκινάμε με ramp. Στο ramp μέσα είναι, μπορούμε να πούμε, το γενικό ζέσταμα. Χρησιμοποιούμε ασκήσεις για να αυξήσουμε το εύρος κίνησης, να ενεργοποιήσουμε αν θέλετε κάποιους μυς και γενικά να προετοιμαστούμε για κίνηση. Πάμε τώρα στο δεύτερο βήμα που είναι ο κορμός. Σανίδες, περιστροφές, αντιπεριστροφής, δηλαδή σαν ball of press, αντι-extension, anti-flexion και ούτω καθεξής. Στο τρίτο βήμα θα χρησιμοποιήσω ασκήσεις πλειομετρικής φύσεως, πόγκος ή μεγαλύτερα άλματα όπως box jumps, kettlebell swings, πιο δυναμικές περιστροφές ή κάποιον συνδυασμό όλων αυτών. Στο τέταρτο σκέλος είναι η κύρια προπόνησή μας, η ώρα που θα κάνουμε τις πολυαρθικές μας ασκήσεις όπως τα squat, hinging movements όπως είναι τα deadlift, push και pull, πιέσεις και τραβήγματα. Το πέμπτο βήμα είναι energy system, για τους περισσότερους αυτό ίσως είναι πιο οικείο όπως το αερόβιο. Αλλά στο συγκεκριμένο σκέλος δεν θα χρησιμοποιήσω καμία ημέρα σχεδόν κάτι που είναι από 20 λεπτά και πάνω. Οπότε από 20 λεπτά max και κάτω. Συνήθως μπορεί να είναι και 3 λεπτά ή 6 λεπτά ή ως 12 λεπτά συνήθως. Εκεί πέρα μπορούμε να δούμε ασκήσεις όπως είναι sprinting, δηλαδή γρήγορο τρέξιμο. Battle ropes, τα σκοινιά αυτά που αν έχετε δει που χτυπάνε. Burpees, δυναμικές κινήσεις, γρήγορες, να ανεβάσουν το παλμό μας, να τον κατεβάσουμε και να το ξαναεπαναλάβουμε αυτό για το χρονικό διάστημα που έχουμε δώσει για τη συγκεκριμένη προπόνηση. Σήμερα θα το παραλείψω αυτό το κομμάτι. Έχω μέρες να προπονηθώ, έχω μέρες να σηκώσω βάρη. Η μόνη προπόνηση που έκανα, αν είδατε στο προηγούμενο βίντεο, αν δεν είδες, πήγαινε και δες. Πέρα από αυτό, δεν έχω κάνει άλλη προπόνηση με τις τάσεις. Και το τελευταίο σκέλος από τη δομή που χρησιμοποιώ είναι το cool down ή regeneration όπως το λέμε. Διατασούλες, ασκήσεις αναπνοής, να χαλαρώσουμε το νευρικό σύστημα, να πέσει η πίεση, να πέσουν οι παλμοί και να συνεχίσουμε τη μέρα μας. Αυτή είναι η δομή που χρησιμοποιώ και αυτή θα είναι η σημερινή προπόνηση. Πάμε να τη δούμε αναλυτικά. Το πρώτο σκέλος, όπως είπαμε, είναι το ramp, το γενικό μας ζέσταμα, ας πούμε, εύρος κίνησης, ενεργοποίηση και movement preparation. Το δεύτερο σκέλος είναι ο κορμός μας. Θα χρησιμοποιήσω μία άσκηση σήμερα, είναι το tall plank
Lateral iso hold. Το τρίτο σκέλος είπαμε ότι είναι power, πηδήματα, kettlebell swings, βαλιστικές κινήσεις. Σήμερα διάλεξα να κάνω μόνο kettlebell swings. 3-4 set των 10. Το τέταρτο σκέλος ξεκινάμε το strength and resistance κομμάτι, δηλαδή την κύρια προπόνηση με τα βάρη, και θα κάνω σήμερα 2 superset. Το πρώτο θα είναι goblet squat, 3 δευτερόλεπτα παύση κάτω. Το tempo δηλαδή πιο συγκεκριμένα θα είναι 2 δεύτερα έκεντρη συστολή όπως κατεβαίνουμε, μετράμε 1-2, μένουμε 3 και ανεβαίνουμε γρήγορα πάνω. Κάνουμε ένα δεύτερο παύση και προχωράμε στη δεύτερη επανάληψη. Θα πάρουμε 1 λεπτό διάλειμμα και θα πάμε στη δεύτερη άσκηση που θα είναι ring rows με underhand grip, υπτιασμός για όσους γνωρίζουν. Θα πάρουμε 1 λεπτό διάλειμμα ξανά και θα ξαναπάμε πάλι στα goblet squat, θα κάνουμε 3 set από αυτές τις δύο ασκήσεις. Μετά έχουμε άλλο ένα superset, single leg hip thrust, 1 λεπτό διάλειμμα και προχωράμε σε double bench press, alternating όμως, εναλλάξει. Ξαπλωμένοι στο παγκάκι, ουδέτερη θέση στον ώμο, εννοώντας ότι παλάμε στα κοιτά η μία την άλλη. Δεντωμένα και τα δύο χέρια, ξεκινάμε πρώτα με το ένα, φέρνουμε και πάμε μετά το άλλο, εναλλάξει. Θα κάνουμε 8 με 10 επαναλήψεις σε κάθε χέρι εκεί, 3 set και από αυτό το superset. Μετά στη δομή που χρησιμοποιώ είναι το πέμπτο σκέλος, το energy system όπως είπαμε, το conditioning, το οποίο θα παραλείψουμε όπως είπαμε σήμερα. Τέλος είναι το cool down ή regeneration, το οποίο θα κάνουμε μερικά stretches και κάποιες ασκησούλες αναπνοής. Και τέλος θέλω να επισημάνω την πιο σημαντική πληροφορία για κάθε προπόνηση που θα κάνετε. Κάθε επανάληψη πρέπει να γίνεται με 100% πρόθεση. Έχεις το πρόγραμμά σου να κάνεις 8 ή 10 επαναλήψεις και οι 8 και οι 10 επαναλήψεις σε κάθε set πρέπει να γίνονται με πλήρη πρόθεση. Σε κάθε επανάληψη δίνεις το 100% σου. Και αν δεν καταλαβαίνεις τι εννοώ με αυτό, πάμε στην προπόνηση και ελπίζω να σου δώσω να καταλάβεις. Πάμε! Μόλις τελειώσαμε το warm-up, το πρώτο κομμάτι, το ramp, έκανα 7 ασκήσεις. Έχω μέρες να κάνω προπόνηση, όπως και να είπα. Προτιμώ να δώσω λίγο παραπάνω χρόνο να κάνω ένα ζέσταμα. Γι' αυτό το λόγο διαλέγουμε και 8 με 12 επαναλήψεις. Δεν πάμε σε μικρότερο range για να σηκώσουμε περισσότερα κιλά. Μπορείς να το δεις έτσι απλά. Είσαι καινούριος στο γυμναστήριο, πας πρώτη μέρα. Θα ξεκινήσεις να κάνεις 5x5? Όχι. Θα ξεκινήσεις να κάνεις 10, 12 και 15 επαναλήψεις σε κάποια φάση. Ακριβώς αυτό συμβαίνει και άμα κάνεις κάποια αποχή, ένα μικρότερο διάστημα, χρειάζεσαι να ξαναμπείς. Οπότε το 8 με 12 είναι το γλυκό σημείο που θέλουμε. Προχωράμε τώρα στο σκέλος του κορμού. Μία άσκηση όπως είπαμε, lateral iso plank hold. Θέλω λίγο να σας την εξηγήσω αυτή την άσκηση. Ερχόμαστε σε ψηλή σανίδα, παλάμε στο πάτωμα. Έχουμε ένα kettlebell ή ένα βαράκι ή ό,τι έχετε στη διάθεσή σας. Σακίδια με άμμο, βαριά είναι ιδανικά. Όμως θα δουλέψουμε πρώτα την αριστερή μεριά. Η αντίσταση θα είναι από δεξιά. Σταθερά, μένει όλο το σώμα, δεν κουνάει τίποτα. Και για 3 δεύτερα θα προσπαθήσουμε να σύρουμε το kettlebell εδώ. 1, 2, 3. Ερχόμαστε και έξι να επαναλαμβάνω. Θα νιώσεις τους ώμους σου, τον κορμό σου και τους προσαγωγούς σου να καίνε. Αν δεν την έχετε δοκιμάσει, δοκιμάστε την άσκηση και πείτε μου στα σχόλια πώς την πάει. Για το δεύτερο, τώρα πάμε στο τρίτο σκέλος, που είναι το σκέλος της ισχύς, του power. Είπαμε θα κάνουμε kettlebell swings απλά μόνο σήμερα. 4 set θα κάνω, 10 επαναλήψεις σε κάθε set, 1 λεπτό διάλειμμα να μισή. Πήγαμε. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Όπως είπα και πριν, το σημαντικότερο πράγμα που χρειάζεται να προσέξετε είναι η πρόθεση. Έκταση των ισχύων, full έκταση στα γόνατα σε κάθε επανάληψη. Στα kettlebell swings για παράδειγμα. Σαν να θέλετε να το εκτοξεύσετε. Ψηλά και μακριά από σας. Πρέπει να έχετε αυτό το mindset σε κάθε επανάληψη. Τελειώσαμε και με το τρίτο σκέλος. Περνάμε τώρα στο fun part, το τέταρτο. Το πρώτο superset είναι
καθίσματα, 2 δεύτερα κάτω, 3 δεύτερα παύση κάτω, γρήγορα πάνω. 1 δεύτερο παύση, ξαναεπαναλαμβάνω 10 με 12 φορές. 1 λεπτό διάλειμμα και περνάμε στα ring rows με το χέρι σε διπτιασμό. Το tempo σε αυτή την άσκηση θα είναι 2 δεύτερα έλεγχο στην έκεντρη σύσπαση, καθόλου παύση, 1 πάνω, δηλαδή δεν βάζουμε full power, 1 παύση και ξανά κάτω. Δηλαδή είναι 2, 0, 1, 1. Θα σας βάλω όλη την προπόνηση κάτω στην περιγραφή για όποιον θέλει να τη δει και να τη κάνει. I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. 3 σε τέλος, πάμε στο δεύτερο και τελευταίο superset. Με το ένα πόδι hip thrust και neutral grip, ένα lax bench press. Με ένα 8 κιλο θα ολοκληρώσω και τα 3 set και είναι πολύ. Αυτή η άσκηση είναι δαίμονες. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers. Gotta struggle through the sewer. What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Μόλις τελείωσε η προπόνηση και πάμε να φάμε το μεταπροπονητικό μας γεύμα. Είναι φιλέτο μοσχαριού, το οποίο θα ψήσω στο μαντεμένιο τηγάνι και δεν χρησιμοποιώ ελαιόλαδο ή κάτι τέτοιο για αυτά τα ψήματα, χρησιμοποιώ γκί. Υπάρχουν πολλά άλλα brand, εγώ βρίσκω αυτό εδώ και παίρνει μια γεύση το κρεατάκι ή τα λαχανικά. Δοκιμάστε το αν το έχετε δοκιμάσει. Και θα το συνοδέψω με ένα ριζότο που έκανα, πιπεριές και μανιτάρια. Και θα πιούμε και ένα χυμό πορτοκάλι μετά. Πάμε να μαγειρέψουμε το κρεατάκι. Αυτό λοιπόν θα είναι το γεύμα μου μετά την προπόνηση που κάναμε. Είναι γύρω στις 600-650 θερμίδες, 45 γραμμάρια πρωτεΐνη και 65 με 70 γραμμάρια υδατάνθρακες και 15 με 20 γραμμάρια λιπαρά. Θέλω πολλές υδατάνθρακες μετά την προπόνηση και σίγουρα πολύ πρωτεΐνη. Θα κάτσω να φάω το φαγητό μου τώρα γιατί λιμοκτονώ. Η προπόνηση σήμερα ήταν super, δεν χρειάζεσαι πολλά για να κάνεις μια αποτελεσματική προπόνηση. Ούτε πάρα πολύ εξοπλισμό, ούτε πάρα πολλά βάρη, αρκεί να ξέρεις τι κάνεις, ποιος είναι ο στόχος σου και σε τι επίπεδο βρίσκεσαι. Αν σ' άρεσε σήμερα το βίντεο και η προπόνηση, κάνε ένα like, κάνε ένα subscribe, άφησε το σχόλιο σου κάτω για επόμενες προπονήσεις και τι θα ήθελες να δεις και τι προπονήσεις απολαμβάνεις εσύ να κάνεις. Τα λέμε στο επόμενο, να είστε καλά.